Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης, γεια σας. Από το Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας θα παρακολουθήσει τα επόμενα 75 λεπτά κάτι που δεν έχει επαναληφθεί ποτέ σε αγώνα του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Μία σούπερ ειδική μέσα στο Ολυμπιακό Στάδιο, εδώ που πριν από περίπου ένα χρόνο ξεκίνησαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες της Αθήνας. Μαζί μας ο Τάσος Μαρκουίζος, γνωστός στον κόσμο και ως Ιαβέρης. Με αυτό το όνομα έγινες γνωστός. Ναι. Λοιπόν, και εδώ πέρα, όπως λες, το βασικό στοιχείο είναι ότι είμαστε μέσα σε ένα Ολυμπιακό στάδιο. Όπως και οι αγώνες του αυτοκίνητου είναι αγώνες και άθλημα. Είμαστε λοιπόν. Και βλέπουμε και τις βαθμολογίες. Μετά από 7 αγώνες, Σεμπαστιάν Λέ προηγείται με 55 βαθμούς. Ακολουθεί Πέτερ Σόλτερ με 42, Μάρκο Μάρτιν με 38, Μάρκους Κρέμχολ με 32, Τόνι Καρτερμάιστερ με 31, Χάρι Ροβάμπερα με 13, Μάλβερτ Στόλ με 11 και Ρόμαν Κρέστα με 10 βαθμούς στην 8η θέση. Ενώ μέσα στην ειδικά διαμορφωμένη πίστα του Ολυμπιακού Σταδίου μπήκαν ήδη τα δύο πρώτα πληρώματα. Βλέπουμε και τη βαθμολογία. Πεζό 72, Citroën 68, Ford 49, Subaru 46, Mitsubishi 30 και Skoda με 8 βαθμούς. Gigi Galli, Chris Atkinson, Mitsubishi Lancer εναντίον Subaru Impreza στην πρώτη κόντρα της βραδιάς. Ο Gigi Galli με το Mitsubishi Lancer WRC 2005 και το αυτοκίνητο του Chris Atkinson του Αυστραλού, το Subaru Impreza WRC 2005. Όλα είναι έτοιμα για το ξεκίνημα της πρώτης ιδιότυπης αυτής της κόντρας. Οι δύο οδηγοί θα ακολουθήσουν την ειδικά χαραγμένη πίστα, θα κάνουν δύο περάσματα, ένα εσωτερικό, ένα εξωτερικό. Το θέαμα που αναμένεται να προσφέρουν είναι πολύ μεγάλο. Το Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας αυτή τη στιγμή έχει σχεδόν πληρότητα θέσεων. Και ξεκινήσαμε. Στα δεξιά, Chris Atkinson, εσωτερικά ο Gigi Galli. Πέρασμα από τη γέφυρα για τον Αυστραλό, βλέπουμε συναντιούνται. Θεαματικός ο Ιταλός στο πέρασμά του. Ο Άτκινσον οδηγεί πιο πολύ υποστροφικά. Να το εξηγήσουμε αυτό. Ότι με τη μούρη μπροστά πάει πιο γρήγορα στην πραγματικότητα. Και περάσαν σχεδόν μαζί. Ζέκρασαν τον Gigi Galli. Έτοιμος για το άλμα. Πετάει το Mitsubishi. Και διαδοχικές στροφές. Θα είναι πολύ κοντά. Πέρασμα κάτω από τη γέφυρα. Τώρα πλάγιο ληστέρι πλέον. Προβάδισμα βέβαια για τον Ιταλό που θα πάρει αυτή την πρώτη διαδρομή. Μπορώ να πω ότι τελικά το οδήγημα oversteering, δηλαδή με την ουρά έξω, απεδείχθη ταχύτερο τελικά εδώ. Άρα είναι ο συνδυασμός και πιο πολύ θέαμα και καλύτερο αποτέλεσμα. Να δούμε όμως και τα υπόλοιπα αυτοκίνητα. Να μάθουμε τους χρόνους βέβαια. Ο Ιταλός θα τα καταφέρει. Άρα με το προβάδισμα το κράτησε. Έχουν συμπληρωθούν τα 2.400 μέτρα. Έχουμε δύο φορές δηλαδή πέρασμα τη διαδρομή. Πάρα πολύ θεαματικός ο Ιταλός. Τώρα τερματίζει και κρατήσει τη σειρά. Δεν καταφέρει. Ακούτε το χειροκρότημα του κόσμου για τον Ιταλό. Κύριε Atkinson αποσύρεται. Ο Gigi Galli θα πρέπει να κάνει μια μικρή διαδρομή. Και έχει βγει έξω από το αυτοκίνητο όπως βλέπετε και πανηγυρίζει με τον κόσμο. Ο Ιταλός είναι πάντα, μα πάντα θερμός με τον κόσμο. Και ενώ ετοιμάζονται να βγουν τα δύο επόμενα πληρώματα, Ρόμαν Κρέστα και Χάρι Ροβάμπερα με Ford Focus RS 2004 και με Mitsubishi Lancer
WRC 2005. Ίδιο με το αυτοκίνητο του Γκάλι που κέρδισε την προηγούμενη κόντρα. Ενώ βλέπετε το πέρασμα του Ιταλού με τον τερματισμό του. Και πάλι έξω από το αυτοκίνητο ο Ιταλός. Θέλει να ακούσει τον κόσμο. Τα δύο πληρώματα έτοιμα να λάβουν θέσεις. Όλα έτοιμα για το δεύτερο ζευγάρι. Ρόμαν Κρέστα από την Τσεχία στο Focus RC και Κάρι Ροβάμπερα, ο μεγάλος Φινλανδός, πίσω από το cockpit Mitsubishi Lancer 2005. Τι βλέπεις εδώ? Κοίταξε, δεν μπορώ να κάνω προβλέψεις. Νομίζω ότι ο Ροβάμπερα είναι ένας οδηγός με μεγαλύτερη εμπειρία. Ένας οδηγός πάνω από τις φιλανδικές χώρες. Ενώ βλέπουμε και τα φώτα και πρέπει την να κίνηση. οδηγήσει πιο γρήγορα. Έχουμε ακόμα 6 δευτερόλεπτα. 4, 3, 2, Θα άρχισουν να ανέβουν τα φώτα. 1. Όταν πάει ακριβώς και 5 θα αρχίσουν να πέφτουν τα φώτα. Για να πάει στη δεύτερη, να πάει στα 10 Ξεκίνησε η διαδικασία κίνησης. Και έφυγαν. Πήγανε και πάμε. Το Mitsubishi διαγράφει μεγαλύτερη ανοιχτή στροφή. Χειρόφρονο βέβαια για να γυρίσουν, πράγμα που αποδεικνύει το πόσο κλειστές είναι οι στροφές. Στους δέκτες σας Ρόμαν Κρέστα. Από την Τσεχία. Πάμε ένα χειροκρότημα όλοι. Πολύ ωραία πλαγιολίσθηση. Φωνάξτε γιατί και εγώ είμαστε. Από όλα πλαγιολιστήσεις. Ο Τσέχος έτοιμος για το άλμα. Προσέξτε στα κλειστά κομμάτια. Φρενάρουμε το αριστερό και το κάνει στο πάτωμα για να ξεχωράμε το άλλο αυτοκίνητο. Κάρι Ροβάμπερα. Γλιστράει όμορφα. Το γλιστράει. Κατεβάζουν τις ταχύτητες μαζί και στρίβουνε με γαζόν. Τώρα συμπληρώσαν τα 1200 μέτρα, δεν είναι 600 μέτρα ο κάθε γύρος. Πάνε για τα 2400. Από δύο περάσματα. Είναι δύο ολοκληρωμένα. Δύο τώρα. ολοκληρωμένα περάσματα. Έτσι βγαίνουν τα 2400. Και έτσι είναι και ευχαριστημένος ο κόσμος. Έχει μια προπορία μπροστά ο Ροβάμπερα Πάμε για τη και συνέχεια. πάει για το τελευταίο γύρο πλέον. Σειρά του Focus με τον Κρέστα να περάσει έτσι γιατί. Πιο ψηλά. Ο Τσέχος το πήγε λίγο πιο ψηλά. Ναι, η προπορία έχει παραμείνει όπως βλέπεις, δηλαδή το Ροβάμπερα παραμένει μπροστά. Είναι αρκετή διαφορά. Πάνε για Έχει την τερματισμό. ανοιχτή τη στροφή. Πάμε, Τερματισμός Πανίγη, χειροκρότημα, πάμε. για Κάρι Ροβάμπερα. Πάμε να κάνει το Ολυμπιακό στάδιο. Νικητής αυτή τη δεύτερη αναμέτρηση. Μόλις έχω χρόνο θα σας ενημερώσω. Εκπληκτικό οδήγημα από το Κάρι Ροβάμπερα. Στη ράμπα. Χειροκροτήστε τους, αποθεώστε τους. Το χειροκρότημα είναι η μεγαλύτερη τροφή τους. Νικητής με το Mitsubishi Lancer, ο Φιλανδός. Μεγάλη εμπειρία από αγώνες. Βέβαια, είναι ο οδηγός ο οποίος έχει μάθει να κινείται πλαγιολισταίνοντας, Ενώ το βλέπουμε, αυτό που λες, Τάσο, πλαγιολίσθηση. η οποία όμως ξεκινάει, αν προσέξεις, με κάποιο χειρόφρενο στις πολύ κλειστές, διότι έχει πολύ ψηλή πρόσφυση ο δρόμος. Αλλά ο οδηγός με πολύ ψηλά επίπεδα feeling, μια και γεννήθηκε πάνω σε χιόνια, τα πρώτα του συρσίματα και μπουσουλήματα τα έκανε πάνω σε χιόνια, άρα έχει πολύ καλό αίσθημα το τριφτάρισμα. Και τώρα η μεγάλη στιγμή. Ο βασιλιάς Κάρλος, όπως τον λένε οι φίλοι του. Κάρλος Σάινθ, Ο Ματαντόρι, αλλιώς Σταυρομάχος. Είχε αποχωρήσει πριν από 9 μήνες. Τον χρειάστηκε η Citroën μετά τα άτυχα αποτελέσματα του Τιβάλ, ο οποίος επιστρέφει στο ράλι της Αργεντινής. Έκανε τη χάρη πήγε στο Τουρκία. Γκί Φρεκλέν για 2
αγώνες, αυτό της Τουρκίας και αυτό της χώρας μας. Είμαστε τυχεροί πολύ που θα τον δούμε και πάλι από κοντά. Κάρλος Σάινθ, Πολλά χρόνια στον χώρο των Citroën αγώνων. Xara. Ένας πάρα πολύ καλός οδηγός. Βέβαια μην εκπλαγείς μέσα στην πίστα αυτή να δεις τον μαύρο, τον Σβάρτς δηλαδή, με ένα αυτοκίνητο αρκετά μανιζέβελο, πιθανόν να μπορεί να περάσει μπροστά. Ο αγώνας δεν είναι σήμερα βέβαια. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Οι οδηγοί είναι πολύ προσεκτικοί, έχουν ένα αγώνα μπροστά τους, ένα πολύ δύσκολο αγώνα μπροστά τους. Το Ακρόπολης άλλωστε χαρακτηρίζεται γι' αυτό. Κάρλος Σάινθ έχει πάρει θέση, όπως βλέπετε, με τη Citroën Xara. Χρειάστηκε μόλις 2 ειδικές διαδρομές στην Τουρκία για να ξυπνήσει και να πετύχει τους χρόνους που ήθελε, να κάνει τελικά τετάρτη θέση και τους βαθμούς για τη Citroën. Νούμερο 1 θέση λοιπόν εδώ. Στη νούμερο 2 Άρμιν Σβάρτς. Σκόντα Φάμπια, WRC 2005, ο Γερμανός που καλείται. Τη θέση 1 την έχει, όπως είπαμε, ο Κάρλος Σάινθ. Στη θέση 2 ο Άρμιν Σβάρτς. Καλείται τώρα ο Γερμανός να βάλει με ένα πραγματικό θρύλο του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Ράλι. Κοίταξε, είναι ένας οδηγός πολύ καλός ο Άρμιν Σβάρτς, χρόνια στον χώρο. Και αυτός Από βέβαια. τους πλέον γρήγορους και επαγγελματίες. Πραγματικά ένας ράλιμα του παγκοσμίου. Για να δούμε όμως. Διαδικασία κίνησης, μόλις σβήσουν τα φώτα ξεκινούν και έφυγαν. Ήδη έφυγε ο Σβάρτς γρήγορα. Την εξωτερική τη γρήγορη σωθεί ο Άρμιν Σβάρτς. Τους βλέπουμε Στο στους δέκτες μας πείδημα. του Γερμανό. Άλμα, Λίγη ώρα στον αέρα ο Σβάρτς. δεν είχε και πολλά χιλιόμετρα ακόμα. Πλαγιολίστηση πάρα πολύ ωραία το Σκόντα. Και στους δέκτες σας ο μεγάλος Ισπανός. Τώρα Κάρλος Σάινθ. πράγματα ο ανταγωνισμός είναι έντονος. Είναι πολύ κοντά. Ήταν πιο γρήγορη ο πρώτος κύκλος. Είναι ταχύτερος. Ένα λάθος όμως του Σβάρτς μικρό. Περνάνε με ελάχιστη προπορία μπροστά ο Σάινθ. Τώρα ο Άρμιν Σβάρτς είναι στο Για ταχύτερο γέφυρα ο κομμάτι. Σάινθ. Άλμα. Δεν τη φοβάται την Xara. Πάρα πολύ όμορφα τα πλασαρίσματα. Είδες, είναι μάχη στήθος με στήθος εντελώς πια. Είναι πιο μικρόσωμο το Σκόντα και έχει μεγάλο πλεονέκτημα Για να δούμε σε τώρα, μια κλειστή γιατί- πίστα. Να δούμε τι θα καταφέρει να κάνει ο Ισπανός. Τι έχει να την παραθέσει απέναντι στον υπτάμενο Προσπαθεί πιο Γερμανό. γρήγορα ο Σβάρτς, τώρα προσπαθεί. Νομίζω όμως ότι έχει μείνει λίγο πίσω πια. Στην ανοιχτή στροφή, Κάρλος Σάινθ με την Xara. Ξεχνάμε Εσωτερικά. ότι είναι και καλύτερο αυτοκίνητο το Citroën αυτή τη στιγμή. Και πάμε για τελευταίο γύρο. Με τον Βασιλιά Κάρλο να έχει ένα μικρό προβάδισμα. Το οποίο το διατηρεί όπως δείχνει. Ναι, το Το διατηρεί. πέρασμα κάτω από τη γέφυρα με τον Σβάρτς. Έχει μπει πρώτο στροφή Μικρή ο διαφορά, Σάινθ, βέβαια. μικρή διαφορά. Αλλά έχει την εσωτερική ούτως ή αλλιώς. Αν δεν κάνει κάποιο τραγικό λάθος ο Ισπανός που δεν κάνει. Εάν έκανε λάθος εδώ, αλλήμονό μας. Και τερματισμός για μια τεράστια, πραγματικά τεράστια προσωπικότητα του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Ράλι. Κάρλος Σάινθ, ένας πραγματικός θρύλος του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Ράλι, για τελευταία εμφάνιση, όπως όλα δείχνουν, εδώ στην Ελλάδα, στο Ραλί Ακρόπολης. Το 52ο Ραλί Ακρόπολης που ξεκινά τόσο εντυπωσιακά. Αυτό που φτάνει στους δέκτες είναι ο ήχος του μοτέρα από τον Άρμιν Σβάρτς. Και βλέπετε την Xara του Κάρλος Σάινθ με το νούμερο 2. Ετοιμάζεται να βγει από την Xara. Βλέπετε το Hans στο πίσω μέρος του κεφαλιού του, το κρατάει. Wonderful people here. I just want to say thank you to everybody, not only for this, Matador, this for is an arena for you. many years. This is an arena for you.
Ο Κάρλος Σάιθ μας είπε ότι είναι εκστασιασμένος. Μας είπε ένα μεγάλο μπράβο για την σούπερ ειδική που διοργανώσαμε στο Ολυμπιακό Στάδιο. Να ευχαριστήσουμε τον Βιδιάνο Ρούσο που έχει την αποστολή να μας μεταφέρει το συναίσθημα των οδηγών αφού τελειώνουν τις ειδικές διαδρομές. Τέταρτο ζευγάρι, ο Εστονός Μάρκο Μάρτιν κόντρα στον Τόνι Γκάρντερμάιστερ. Βλέπουμε το Peugeot 307 του Μάρκο Μάρτιν και το Ford Focus RS WRC 2004 του Τόνι Γκάρντερμάιστερ από τη Φιλανδία. Προγνωστικά. Το Γκέντερμάιστερ θεωρώ ότι μάλλον πάω προς το Γκέντερμάιστερ. Έχω μια τάση στα φιλανδικά τρισταρίσματα. Ο Μάρτιν βρίσκεται και σε μια χρονιά που ακόμα είναι σε επίπεδο προσαρμογής. Το έχει δηλώσει, όπως έτσι το καλέσει, το έχει δηλώσει. Είπε ότι φέτος δεν θα μπορέσω να διεκδικήσω κανένα αγώνα του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Προσπαθεί μπει στο πνεύμα του 307. Να δέσει με το αυτοκίνητο. Ένα αυτοκίνητο το οποίο το έχει στήσει ο Γκρέμχολ στα δικά του μέτρα. Σίγουρα είναι γρήγορος, το έχει δείξει με την προηγούμενη χρονιά με το Ford Focus. Έχει πάρει τον αγώνα εδώ. Δεν υπάρχει οδηγός εδώ που δεν είναι γρήγορο. Έτοιμοι για κίνηση. Πίνουν τα φώτα και φεύγουν. Δεξιά το Focus του Γκάρντερμάιστερ. Αριστερά ο Μάρκο Μάρτιν με το 307. Σάιντ και Σμαρτς δήλωσαν ότι δεν μπορούν να κάνουν δηλώσεις. Έχουν μείνει άναυδοι και σοκαριστήκαν από την υποδοχή. Ο Εστονός με το Peugeot δίπλα-δίπλα με το Φιλανδό και το Ford Focus RS. Η προσπάθεια είναι με αριστερό πόδι στο φρένο και γίνεται έντονα η προσπάθεια αποσταθεροποίησης, αλλά λόγω πρόσφυσης δεν τα καταφέρουν ακόμα και δεν κάνουν πλούσιο θέαμα. Δηλαδή η προσπάθεια είναι για περισσότερο θέαμα, αλλά δεν γίνεται γιατί έχει πολύ ψηλή πρόσφυση. Να πούμε εδώ ότι τα λάστιχα που χρησιμοποιούν τα αυτοκίνητα είναι χωμάτινα. Είναι αυτά που θα τρέξουν Ψηλό επίπεδο λάστιχα. στις ειδικές διαδρομές. Δεν μιλάει και ο Λιστένου. Πάντως προσπαθούν. Εδώ χρειάζεται ένα πισωκίνητο αυτοκίνητο, νεαρέ. Μην ξεχνάτε, η Ultimate, η υπερηδική διαδρομή εθνικών, η 24 ώρα Ακρόπολης. Όπως δείχνουν τα πράγματα θα είναι μια μάχη που θα κρυφθεί στο τέλος. Πολύ έξυπνο. Όσο λιγότερο Είναι πολύ κοντά. Πολύ κοντά. Σήμερα είναι μια αρένα εδώ πέρα. Στην πραγματικότητα είναι μια ευχαρίστηση. Κανένας δεν νοιάζεται για το ποιος κερδίζει, ποιος κάνει χρόνο. Όποιος κάνει πιο πολύ θέμα, ευχαριστεί τις 60.000 θεατές. Ο νικητής του αγώνα είναι αυτός που θα κάνει τις μεγαλύτερες μπατιές, Νίκο. Και όχι αυτός που θα κάνει τον καλύτερο χρόνο. Πάντως εδώ είναι βραχιά και βαλή, δηλαδή είναι πραγματικά σφάζονται οι δύο αυτή τη στιγμή. Δίπλα-δίπλα. Ο Μάρτιν δείχνει να αντέχει την πίεση του Γκάρντερμάιστερ, ο οποίος κάνει όμως αρκετά οδηγικά λάθη. Πολύ ωραίο άλμα. φρενάρουμε το αριστερό για να ξεκολλάνε την ουρά και το κάνει στο πάτωμα για να κρατάνε την κούρη μέσα. Τα κατάφερε ο Μάρτιν. Τα κατάφερε στον Νος. Νικητής εδώ το 2003. Αν θυμάσαι για τη φάση που του είχε ανοίξει το καπό, ήταν ένα πολύ καλό Ακρόπολη για τον Μάρτιν. Ούτως ή άλλως. Ο νικητής αυτής της τέταρτης μονομαχίας. Με σκόντα φάπια την εκκίνηση την δώσει ο πρόεδρος αγωνιστικών κύριος Νέμελ. Ο Τιμοχίνο έχει συνοδηγό του. Βλέπουμε τον Εστονό να ετοιμάζεται να αποχωρήσει από τον αγωνιστικό χώρο. Και δύο φορές παγκόσμιος πρωταθλητής. Παντρεμένος με τρία πολύ Μάρκο. παιδιά. Γι' αυτό λέει προτιμάει να τρέξει στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Έτοιμος. Βιδιάνο, Ρούσε, έχουμε κάποια δήλωση. Έχουμε τον Μάρκο Μάρτιν εδώ μαζί μας. Μάρκο, you're the winner of 2003. What your hopes of this year? Would like to do well again, but it's maybe more difficult this year than it was 2 years ago, but we'll try our best. Ρωτήσαμε τον Μάρκο Μάρτιν, ήταν ο νικητής του 2003. Ενώ βλέπουμε την τι προσπάθειά πιστεύει για φέτος.
Θεωρεί ότι είναι πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα από το 2003, αλλά θα προσπαθήσει για το καλύτερο. Το μικρόφωνο σε σένα, Νίκο. Ενώ βλέπουμε την προσπάθεια του Εστονού κόντρα στο Φιλανδό Τόνι Γκάρντεμάιστερ, κατάφερε να πάρει αυτή την ιδιότυπη κόντρα και τα επόμενα πληρώματα ετοιμάζονται να πάρουν θέση σιγά σιγά, ενώ βλέπουμε πάρα πολύ ωραία πλαγιολίστηση όχι από ακριβώς. τον Γκάρντεμάιστερ. Όχι ακριβώς. Υπερστροφή, κάνε μου τη χάρη τώρα. Ξεχάσουμε και να οδηγούμε. Αλλά δεν μπορεί να κάνει και τίποτα άλλο. Ήταν Στους δέκτες σας, Γιάννη του Οχίνο Μάρκους Γκρόμχολμ. και Μάρκους Γκρέμχολ, ο παγκόσμιος πρωταθλητής, ένας πολύ μεγάλος Απέναντι αθλητής. σε ένα νεαρό όμως, πολύ ορεξάτο, και αυτός Φιλανδός, και αυτός Βέλτος, και προσπαθεί να αποδείξει ίσως πιθανώς τώρα ότι είναι καλύτερος. Μπροστά σε 60.000 άτομα. Για να δούμε πάλι. Σκόντα, Φάμπια εναντίον Πεζό 307, το κόκκινο 307 του Γκρέμχολ. Ενάντια στο πράσινο μου θυμίζει ντέρμπι, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, μέσα σε ένα γήπεδο. Στο Ολυμπιακό στάδιο. Στο Ολυμπιακό στάδιο, βεβαίως. Κίνησαν. Αγριεμένος ο Τουόκινο. Στο άλμα ο Γκρέμχολ. Έχει καταφέρει και έχει μαζέψει όμως γρήγορα ο Γκρέμχολ. Και θα φανεί. Εδώ έχει μαζέψει. Ο Γκρέμχολ οδηγεί έξυπνα, δηλαδή οδηγεί πιο γρήγορα. Ο άλλος οδηγεί πιο θεματικά. Θα κερδίσει μάλλον Γκρόμχολμ, αλλά τις εντυπώσεις κερδίζει το Σκόντα. Το οποίο καπνίζει από πίσω. Καπνίζει από το σπινάρισμα. Θαλάσσια. Αυτό είναι πλαγιολίστης. Ο άνθρωπος μπαίνει πλαγιολισταίνοντας. Κλασικό οδήγημα υποστροφικό. Ζέστανε τα λάστιχά του και ο άλλος τώρα και έχει μειωμένη πρόσθεση μπροστά. Αυτό το στυλ οδήγηση είναι αυτό που έχει φέρει ο Σεμπαστιάν Λεβ. Ναι, είναι το μένω στις γραμμές μου. Δεν κουνιέμαι, προσπαθώ να μην κάνω υπερστροφές, να μην κάνω σπινάρισμα. Και έτοιμοι για το άλμα πάλι, Γκρέμχολ. Ίσα που πατάει. Την ευθεία που υπάρχει μετά τη γέφυρα. Αυτό το πολύ μικρό κομμάτι το περνάει σχεδόν από πάνω. Να και τα πρώτα νεράκια. Ένα μικρό λάθος από τον παγκόσμιο πρωταθλητή. Ένα μικρό σπάσιμο πρέπει να τον μαζέψουν. Νομίζω ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Είναι νεροβαριέδες. Κανονικά είναι αυτό που σου είπα, ότι δεν χρειαζόντουσαν εδώ μέσα αυτές καθόλου. Sorry αγόρι μου, όταν σχεδιάζεται μια διαδρομή, οι ρόδες μέσα στο κενό έπρεπε να τριφτάρουν τα παιδιά. Συνεχίζει να τριφτάρει ο Τεοχίνο λοιπόν. Με πλεονέκτημα όμως για τον Μάρκους Γκρέμχολ, παρά το λάθος που έκανε. Να δούμε αν θα καταφέρει να το κρατήσει και το κρατάει από τη δείχνη. Παρά το λάθος του. Καλύτερο χρόνο ο Γκρόμχολμ, αλλά ποιος κέρδισε τις εντυπώσεις? Το πετσιρίκι. Τεοχίνο λοιπόν. Νικητής βέβαια στους χρόνους Μάρκους Γκρέμχολ, ο παγκόσμιος πρωταθλητής με το 307 WRC. Και ο Γκρόμχολμ του χύνω το νερό στο χωράφι. Αυτό. Στην θεωρία είναι δύο παίκτες εθνικής ομάδας. Ο Γιώργος Καρακούρης και ο Κυριάκος. Να δούμε. Είναι τα παιδιά που μας έκαναν υπερήφανους. Εθνική ενότητα. Εκνευρισμένος Και ας αποκλειστήκαμε. ο Μάρκους Γκρέμχολ από το μικρό λάθος που έκανε. Πέντερ Σούμπερ. Έφυγε γρήγορα από την πίστα. Κοιτάξτε, είναι δύο μεγάλα οδόματα. Γιάννη του Οχίνο. Γολιά από πίσω βλέπουμε τον Μάρκους Γκρέμχολ. Α, σταμάτησε πιο μπροστά ρε παιδί. Για να δούμε αν θα καταφέρουμε να του πάρουμε ένα μικρό σχόλιο. Βλέπουμε την προσπάθειά του σε αυτά τα εντυπωσιακά πλάνα. Μια μάχη που κρίθηκε στο τέλος
λόγω του λάθους, του οδηγικού λάθους που έκανε ο παγκόσμιος αθλητής Μάρκους Γκρέμχολ. How did you find this super special stage of Acropolis? It's nice. This is very good idea. I like it a lot. And plenty of people. We need that in the rally. Thanks. Να ακούσουμε τι μας είπε ο Γιάννη του Οχίνο. Ο Γιάννη του Οχίνο ρωτήθηκε για πώς βρήκε την super ειδική του Ακρόπολης. Ήταν μια πολύ καλή ιδέα, μας είπε, και ιδέες σαν και αυτή είναι πάρα πολύ ωραίες να εφαρμόσονται σε κάθε ράλι. Περνάμε στη μεγάλη κόντρα της ημέρας. Ο παγκόσμιος αθλητής Σεβαστιάν Λεπ, πρωτοπόρος στη βαθμολογία των οδηγών ενάντια σε έναν άλλο πολύ μεγάλο οδηγό, τον Πέτερ Σόλμπεργκ, με το Subaru Impreza που έχετε στους δέκτες σας, WRC 2005. Αυτό είναι derby. Αυτό είναι πολύ μεγάλο. Αυτό είναι derby. Λεπ, Σόλμπεργκ. Ο ένας με ταπεραμένο επιθετικό ράλιμα και πρωταθλητής, ο άλλος βέβαια με το γνωστό αλάνθαστο. Να δούμε τι θα ακολουθήσει τώρα σαν μέθοδο οδηγική. Ο ένας showman πραγματικός, πάντα του αρέσει το show, ο άλλος πάντα μετρημένος. Ο Γάλλος, πήγανε ο Γάλλος, πάντα... Βγήκε πιο γρήγορα βέβαια. Το πρώτο ακούπισμα πίσω του Σόλμπεργκ. Ο Σόλμπεργκ ακούπησε τον κόλλο του, αυτό σημαίνει ότι οδηγεί πιο θεαματικά. Σωστά. Και δίνει. Εκμεταλλεύεται όλο το δρόμο. Ό,τι έχει. Το γυρνάει όλο. Ένα μικρό προβάδισμα για τον Νορβηγό. Το μοναδικό παγκόσμιο πρωταθλητή από την Νορβηγία. Για να δούμε τι θα την παρατάξει ο μεγάλος Γάλλος. Έχει βαρέσει όλα τα τουβάρια βέβαια. Θα το πιέσει τώρα ο Γάλλος. Κοίταξε, οδηγεί εντελώς μουράτα, αλλά δεν νομίζω ότι εδώ μέσα θέλει κάτι πιο παραπάνω. Θέλει γκάτς δηλαδή. Κάτω από τη γέφυρα. Στη στροφή. Πάρα πολύ θεαματικός. Και στην ευθεία παίρνει κεφάλι. Ο Γάλλος σιγά σιγά, όπως βλέπεις, μαζεύει. Ναι, γιατί οδηγεί με σύνεση. Σόλμπεργκ για το άλμα. Ακουμπάει, σπρώχνει. Αυτός είναι. Ας χάσει. Ό,τι μπορεί για να προσφέρει θέαμα. Αυτός κερδίζει για μένα σήμερα. Έτσι είναι, ο κόσμος θέλει να αφήσει θέαμα. Δεν ήρθε εδώ να δει σήμερα ποιος θα κάνει το καλύτερο. Και η λάστιχα. Δες τον κόσμο πώς θα αντιμετωπίσει αυτή τη στιγμή. Εσωτερική για τον Σόλμπεργκ, εξωτερική για τον Λεμπ. Δίπλα. Έχει ακόμα, πάμε εκεί. Έτοιμος για το άλμα ο Γάλλος. Ο μικρός όμως γυμναστής από τη Γαλλία, που δείχνει απόλυτος κυρίαρχος σε 4 συνεχόμενα ράλι. Ισοφάρισε ένα ρεκόρ που κρατούσε 20 χρόνια και στο Ακρόπολης ευελπιστεί να το περάσει. Σε ένα Ακρόπολης που δεν πάει σχεδόν ποτέ καλά όμως. Πέτερ Σόλμπεργκ τα ρίχνει όλα. Επιμένω. Τα έχει ισοπεδώσει όλα. Για το οδήγημα που χρειάζεται, σωστά τα ισοπεδώνει. Ο Γάλλος παίρνει το χρόνο, αλλά χάνει τις εντυπώσεις. Οι εντυπώσεις, όπως πολύ εύστοχα λες, είναι στον Πέτερ Σόλμπεργκ. Τα χειροκροτήματα είναι για τον Σόλμπεργκ αυτή τη στιγμή και όχι για τον Λεμπ. Θα έλεγα λοιπόν ότι έπειτα από λίγους γύρους... Ακούστε τι γίνεται στο Ολυμπιακό στάδιο της Αθήνας. Σε ποιον φωνάζουν? Έχει βγει έξω από το αυτοκίνητο ο Σόλμπεργκ. Του αρέσει να ρίχνει, συνεχίζει να ρίχνει τις... Ο Γάλλος χαιρετά τον κόσμο. Νικητής σε αυτή τη μεγάλη κόντρα, Σεμπαστιάν Λεμπ, ο παγκόσμιος πρωταθλητής. Ο Νορβηγός εδώ στο άλμα πραγματικά ισοπαίδωσε το Ολυμπιακό στάδιο. Έβρισκε όπου μπορούσε αρκεί να δώσει θέαμα. Ο Γάλλος με τις κλειστές γραμμές, με τον τρόπο που ξέρει να κερδίζει τις ειδικές διαδρομές. Τους βλέπουμε στήθος με στήθος εδώ. Πετάει το καπέλο του στις κερκίδες. Τυχερός αυτός που θα πει, ρε γάτια! Ο Σόλμπεργκ είναι showman. Να δούμε τι άλλο showman. θα πετάξει τώρα. Ο Γάλλος έχει πετάξει το ο Σόλμπεργκ είναι μεγάλο showman, είναι γνωστό. Να σου πω, αυτός κάνει στριπτής, με συγχωρείτε. Τον βλέπετε. Νομίζω αρχίζει να βγάζει τη φόρμα. Όχι.
Ξέρει να ευχαριστεί τον κόσμο. Ο κόσμος ξέρει τι θέλει. Ο κόσμος δεν θέλει χρόνους. Μόνο. Σαφώς χειροκροτούν οι Έλληνες. Είναι μεγαλόκαρδοι, χειροκροτούν και τον παγκόσμιο πρωταθλητή με τον ίδιο τρόπο και τον Σεμπάστιαν Λοέμπ. Και τώρα, ποιος μπαίνει? Το επόμενο μας ζευγάρι. Ο Βάλμπορτ. Μάλφρεντ Στόλ. Χένινγκ Σόλμπεργκ, ο αδελφός του παγκόσμιου πρωταθλητή. Και ο Σόλμπεργκ. Στόλ είχε κάνει τη μεγάλη έκπληξη. Ναι, πήρε την τρίτη θέση στο δεύτερη θέση Κύπρου. Ξαναβλέπουμε την προσπάθεια του Σεμπαστιάν Λεμπ σε αυτό το άλμα, στη γέφυρα. Σχεδόν δεν πατάει την ευθεία. Περνάει από την άλλη πλευρά της γέφυρας, απευθείας ο Γάλλος. Μεγάλο showman, ο Νορβηγός πήρε το μικρόφωνο και ευχαρίστησε όλο τον κόσμο για την ατμόσφαιρα, αυτή την καταπληκτική ατμόσφαιρα που βιώνουμε όλοι στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας και σας μεταφέρει η ΕΡΤ πάντα κοντά στα μεγάλα γεγονότα του παγκόσμιου αθλητισμού, το κρατικό κανάλι, πάντα κοντά, ενώ έχει ξεκινήσει η επόμενη αναμέτρηση με το Ford Focus. Χένινγκ Σόλμπεργκ, ο αδελφός του παγκόσμιου αθλητή και μεγάλος showman, και από την άλλη Μάλφρεντ Στόλ με την ξαρά WRC. Να δώσουμε λίγο το λόγο στο Βιδιάνο Ρούσο που έχει μαζί του το μεγάλο Γάλλο παγκόσμιο πρωταθλητή. Sebastian, was this a little sign for what we're going to do in the next stages in Lamia? I hope. For me, it was very good. Driving with so much spectator is very nice to see the ambience we have here. It's incredible. So I'm very happy to win here. But now the rally will be long. So we'll see. Thank you very much. Τι va gagner cette année? Τι va gagner? Ο Σεμπάστιαν Λεμπ ρωτήθηκε, του είπαμε αν είναι αυτό ένα μικρό σημάδι για το τι θα δείξει στις επόμενες ειδικές διαδρομές. Μας είπε ότι θα είναι πολύ δύσκολο, του άρεσε πάρα πολύ το στάδιο που ήταν γεμάτο και γέμισε για να δουν όλη την ειδική διαδρομή, του άρεσε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Βιδιάνε Ρούσο. Βλέπουμε εκπληκτική μάχη. Υπάρχει εκπληκτική μάχη εδώ. Ο γιος του Ρούντι Στόλ, του παλιού μόνιμου συμμετέχοντας στο Ακρόπολης. Μεγάλωσε και λίγο την ειδική διαδρομή. Έβγαλε μια νεροπαγίδα έξω. Χένινγκ Σόλμπεργκ έχει το προβάδισμα, ακολουθεί η ξαρά του Μάλφρεντ Στόλ. Γυρίζει περισσότερο το Φόρτ. Η ξαρά του Μάλφρεντ Στόλ. Πρέπει να φύγουν από εκεί όμως. Πρέπει να φύγουν από εκεί τώρα. Πρέπει να φύγουν από εκεί τώρα. Σε αυτό το άλμα. Εντυπωσιακός ο Φιλανδός, ο Νορβηγός, συγγνώμη, αδελφός του παγκόσμιου πρωταθλητή. Και δείχνει βέβαια τη γνώση του οδηγήματος του νορβηγικού. Ο Στόλ δυστυχώς οδηγεί πολύ πιο ήρεμα, δεν μπορεί να τριστάρει το αυτοκίνητο. Ο Χένινγκ Σόλμπεργκ πήρε νίκη, κάλυψε, μπορούμε να πούμε, αυτή την ήττα του αδελφού του από τον παγκόσμιο αθλητή. Και θέαμα και χρόνο. Αυτά τα δύο πληρώματα πραγματικά προσπάθησαν πάρα πολύ. Είναι ένας οδηγός μεγάλων αποστάσεων. Χένινγκ Σόλμπεργκ, πολύ καλός νικητής σε αυτή την 7η κόντρα μέσα στο Ολυμπιακό Στάδιο. Σε αυτή τη μονομαχία νικητής ο Νόρβηγος έναντι του Αυστριακού, είχε κάνει τη μεγάλη έκπληξη στην Κύπρο. Ενώ βλέπουμε σε αργή κίνηση το πολύ ωραίο αυτό πέρασμα του Στόλ. Στα δεξιά ο Στόλ, αριστερά το Ford Focus του Χένινγκ Σόλμπεργκ, του Νορβηγού. Βλέπουμε ότι πλαγιολίστη προσπαθεί να κάνει ο Νορβηγός με το Focus και τα καταφέρνει καλά. Προσέφερε ένα πλόχερα θέαμα.
Οι δύο οδηγοί έτοιμος για το άλμα. Ίσα που ακουμπάει στο τέλος της ευθείας που υπάρχει στην κορυφή της γέφυρας. Επόμενο ζευγάρι που θα μπει στην πίστα, ενώ βλέπουμε το μεγάλωμα που είπαμε πριν της πίστας, πραγματοποιήσει ο Χένικ Σόλμπεργκ, βγάζοντας λίγο από την αεροπαγίδα που υπάρχει για να συγκρατεί τα αυτοκίνητα σε περίπτωση που υπάρξει κάποιο οδηγικό λάθος. Το επόμενο ζευγάρι ετοιμάζεται να πάρει θέση. Ντανιέλ Κάρλσον με Σουμπαρού WRC και απέναντί του με το Σκόντα ο Πάσονεν, ο οποίος είναι Γιάννη πάρα πολύ καλός Φιλανδός. Πριν από 2 χρόνια ήταν ένα ανερχόμενο με το Focus ταλέντο πολύ καλό. Αλλά δυστυχώς δεν υπάρχουν θέσεις για όλους τους οδηγούς. Φιλανδός κι αυτός. Πολύ καλός, γρήγορος, Μεγάλη σχολή. πολύ καλή αίσθηση δριφταρίσματος. Χειροκροτήστε όλοι οι Ολυμπιάδες είναι εδώ για το Ράλι Ακρόπολης, για σας. Τα δύο πληρώματα έχουν λάβει θέση στην εκκίνηση. Με το νούμερο 16 Ντανιέλ Κάρλσον, με το νούμερο 18 και το Σκόντα Φάμπια WRC 2005 Γιάννη Παάσονεν. Προγνωστικά εδώ. Θα έλεγα προς τον Πάσονεν. Ο Ακόμα και οποίος αν το ξεκίνησε Σκόντα. με μια μικρή καθυστέρηση. Επίτηδες το έκανε. Για να δούμε. Στο άλμα. Εδώ δείχνουν ότι είναι πολύ κοντά. Ακούμπησε λίγο ο Κάρλσον. Πολύ όμορφος ήχος από τα δύο αυτοκίνητα. Υπάρχει κοντά ρομάκι. Το Ολυμπιακό στάδιο σιγά σιγά γεμίζει με αυτή τη μυρωδιά του καμένου ελαστικού. Το Σουμπαρού του Ντανιέλ Κάρλσον κόντρα στη Σκόντα Φάμπια. Γιάννη Παάσονεν που βλέπουμε τώρα έτοιμο για το άλμα. Σπουδαία μάχη, θα είναι κοντά, θα είναι πολύ κοντά αυτοί οι δύο. Πέρασμα στη γέφυρα. Ανοιχτή διαδρομή, κλειστή, άργησε λίγο εδώ. Άργησε λίγο ο Φιλάνδος. Έχει την εσωτερική. Μικρό προβάδισμα για τον Κάρλσον. Ο Σουηδός που δείχνει να έχει πάρει ένα λάθος όμως Στο τέλος θα πρέπει να του πρέπει στοιχήσει. σε λίγο έχει βραχεί όλη η διαδρομή. Θα είναι μουσκεμα. Καλό αυτό δεν θα Έχω είναι την ένα εντύπωση όταν θα τρέξουμε εμείς με τα ιστορικά, Νίκο, μάλλον θα έχουμε υδρολιστήσεις. Κάρλσον κρατάει τη διαφορά παρά το λάθος που έχει κάνει. Ωραία είσοδος και ωραία έξοδος από τη στροφή. Και παίρνει αυτή την 8η μονομαχία. Ντανιέλ Κάρλσον, Σουμπαρού Ιμπρέζα WRC. Στέλιος Μιγιάκης και Πέτρος Γιανναχτόπουλος. Εδώ. Ενώ ακολουθεί ο Έλληνας πρωταθλητής. Σε λίγο Άρης Βοβός. Άρης Βοβός. Σε λίγο Άρης Βοβός. Ενώ ο Κάρλσον χαιρετάει τον κόσμο που χειροκροτεί στο άκουσμα της αναγγελίας από τον Κωστεφανή του Άρη Βοβού. Γιάννη Παάσονεν σε αυτή την προσπάθειά του στο άλμα, στη γέφυρα. Όπως βλέπετε το Σκόντα πραγματοποιεί χαμηλές πτήσεις. Οι οδηγοί προσπαθούν να προσφέρουν θέαμα, βλέπετε και τον Κάρλσον εδώ. Ταυτόχρονα πάνε, όπως λένε και ήδη, και λίγο φυλαγμένα. Προσπαθούν να διατηρήσουν τα αυτοκίνητα τους σε καλή κατάσταση του αγώνα. Ουσιαστικά ξεκινάει Βέβαια. αύριο το πρωί. Αλλά ό,τι και να συμβεί εδώ πάνω στις μπαριερίτσες του νερού είναι ένα βουλιαγματάκι, είναι πτέσματα. Δεν κινδυνεύουν να πάνε δηλαδή τα αυτοκίνητα. Να μην φύγουν πολλά είναι. Δεν προλαβαίνουν. Έλα εδώ, κουράζομαι άξια για σας.
Εντυπωσιακή αυτή η κόντρα, εντυπωσιακά τα πλάνα. Για να δούμε λοιπόν, Βοβός με τον Γιώχανσον. Κάλσον την ώρα που αποχωρεί νικητής αυτής της 8ης μονομαχίας. Επόμενη όμως στη σειρά εκκίνησης, Άρης Βοβός, Ελέμ με Subaru Impreza WRC του 2004. Τον Μπάιας Γιώχανσον, Subaru S10 WRC. Ο Έλληνας πρωταθλητής, βλέπουμε τον Μπάιας Γιώχανσον, το Σουηδό, θα κοντραριστεί με το πορτοκαλί και μπλε Subaru Impreza του Άρη Βοβού, δίπλα του ο Ελέμ. Γνωστός είναι οδηγός, χρόνια έτρεχα με τον Λόρι. Συνοδηγός, ο οποίος είναι πολύ μεθοδικός, μελετημένος σε όλες τις κινήσεις, στο διάβασμα με χρόνο, ένας από τους κορυφαίους συνοδηγούς. Και με ένα μεγάλο πλεονέκτημα εναντί των άλλων, τραγουδάει. Την ώρα που δίνει τις πληροφορίες τραγουδάει, τον έχουμε ακούσει και πραγματικά εντυπωσιακός. Ο Ελέμ τραγουδάει, δεν δίνει εντολές. Θέλω να δω ο Στεφανής που τραγουδάει μαζί μου μετά από αυτές τις φωνές που βάζει. Έχει βραχνιάσει ήδη. Δεν νομίζω να χρειάζεται εδώ. Όχι, βέβαια δεν θα χρειαστεί, αλλά λέω. Έτοιμος ο Έλληνας πρωταθλητής, έτοιμος ο Άρης Βοβός. Φύγανε. Άρης Βοβός, ο Έλληνας πρωταθλητής με το Subaru Impreza 2004. Έτρεξε στην Τουρκία. Τίμησε τα ελληνικά χρώματα, τον είδαμε σε αυτό το πρώτο άλμα. Πάντα του αρέσει να εντυπωσιάζει τον κόσμο όταν τρέξει σε σούπερ ειδικές, και στην Τουρκία κέρδισε το ζεστό χειροκρότημα όλων όσοι είχαν βρεθεί στις ειδικές διαδρομές. Να δούμε τι θα κάνει με τον Ελέμ δίπλα του. Τον Μπάιας Γιώχανσον στους δέκτες σας περνάει πρώτος. Θα πρέπει να πούμε ότι ο Άρης οδηγεί το αυτοκίνητο αυτό δεύτερη φορά. Ο άλλος οδηγεί ώρες ολόκληρες. Σίγουρα χρειάζεται χρόνο επιλογής, και ενώ η διαδρομή είναι ακίνδυνη, είναι δύσκολη σαν εφαρμογή. Δεν είναι εύκολη οδηγικά. Δεν είναι επικίνδυνη, αλλά είναι δύσκολη. Ο Έλληνας πρωταθλητής στους δέκτες σας αρχίζει να ζεσταίνεται σιγά σιγά. Να δούμε αν θα καταφέρει να καλύψει αυτή την προπορία που δείχνει να έχει αυτή τη στιγμή. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Ο Τομπάιας Γιώχανσον. Εκτός αν κάνει κάποιο λάθος. Δεν είναι δυνατόν. Απλώς ο αντιπαλός του να δούμε. βελτιώνεται μόνο, να αρχίζει να γυρίζει. Έτοιμος για το άλμα. Νέα χρήση το τριφτάρι. Άλμα. Αρχίζει να καταλαβαίνει τι κάνει το αυτοκίνητο. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Μην ξεχνάμε ότι το shakedown τελείωσε πριν από λίγο. Είχαν στις ειδικές διαδρομές. Ο Σουηδός. Όλα τα εσωτερικά έχουν υποχωρήσει. Είναι αυτό που σου είπα, Νίκο μου, στην αρχή. Μπορούμε να έχουμε και μια άποψη εμείς από εδώ πάνω τώρα, έτσι δεν είναι? Αν λείπανε. Έτοιμος για το άλμα. Το πέρασε μονοκόμματο, όπως είδες. Είναι ιδανικό πέρασμα να πέσεις κατευθείαν στο... Θα έπρεπε να έχουν αφαιρέσει όλο το κομμάτι της ευθείας. Να το έχουν κάνει υποχρεωτικό να πετάνε πραγματικά, να περνάνε από πάνω. Άρης Βοβός, κάτω από τη γέφυρα, μέση στροφή. Μπροστά του τον Μπάιας Γιώχανσον, που παίρνει τη κόντρα από τον Έλληνα πρωταθλητή. Ήδη, ας πούμε, μέσα σε 2 γύρους κατάλαβε πώς το αυτοκίνητό του μπορεί να στρίψει. Δεν θα έχει ευκαιρία να το δοκιμάσει. Πολύ καλά πήγε. Ένας ιδιώτης, ο οποίος προσπαθεί να αντιμετωπίσει παγκόσμιους. Δεν είναι εύκολο. Ο Άρης Βοβός έτοιμος για την έξοδο. Να δούμε αν ο Βιβιάνος Ρούς θα καταφέρει να του πάρει μια δήλωση. Τα υπόλοιπα συνέχεια. Σας θέλω λίγο πιο ζωντανούς. Μπορεί να σας κούρασα, αλλά μια φορά ήρθε ο Ακρόπολης στο Ολυμπιακό Στάδιο. Ένα μεγάλο... Άρη, πες μας λίγο πώς είδες την ειδική. Η ειδική κλείστραγε πολύ περισσότερο από ό,τι νόμιζα. Δεν είχαμε κανένα λόγο να ρισκάρουμε. Τραβήξαμε και μερικές πάντες παραπάνω να ευχαριστήσουμε τον κόσμο. Από εκεί και πέρα, αύριο είναι ο αγώνας. Ο κόσμος πώς τον είδες? Ο κόσμος ήταν απίστευτος. Αυτό το συναίσθημα έχω να το ζήσω πολλά χρόνια. Μπράβο, ένα μεγάλο μπράβο στον κόσμο. Θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι υπάρχει ένα πανό και για τον Ρίτσαρντ Μπέρνς. Οι Έλληνες δεν τον έχουν ξεχάσει και δείχνουν ότι τον αγαπούν.
Ο μεγάλος Βρετανός οδηγός με το πρόβλημα υγείας αναγκάστηκε να εγκαταλείψει. Κάνει μεγάλο αγώνα γιατί κάνει τον αγώνα για τη ζωή του, όπως καταλαβαίνεις. Ένας πραγματικά χαρισματικός οδηγός και πολύ καλός άνθρωπος. Όπως τουλάχιστον καταθέτουν όλοι οι συναθλητές του. Εδώ βλέπουμε την προσπάθεια του Τομπάιας Γιόχανσον, του Σουηδού, που κατάφερε να πάρει κεφάλαια από τον Έλληνα πρωταθλητή, τον Άρη Βοβό, ο οποίος, όπως είπε, ήθελε να δώσει λίγο περισσότερο θέαμα στον κόσμο. Λογικό είναι, στην πατρίδα του είναι. 60.000 κόσμος στο Ολυμπιακό Στάδιο. Οι Έλληνες που δείχνουν πόσο πολύ αγαπούν τα μηχανοκίνητα σπορ. Βάλμπορ λοιπόν τώρα στο Βάλμπορ, ο Γερμανός. Ο γιος του γνωστού Άκιμ Βάλμπορ. Με το Ford Focus RS 2004 WRC απέναντι στον Pons με τη Citroën XR WRC. Με Citroën XR. Ο κύριος Κουκοδήμος, εδώ, άλλος ένας άνθρωπος που καταλαβαίνει γιατί έχει περάσει μέσα από στίβο και όπως έχει δρώσει και έχει μεταδώσει μέσα στο στίβο, είναι ο καλύτερος φίλαθλος. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον κύριο Κουκοδήμο. Παράκληση προσωπική θερμή. Ήταν ο πρώτος Η XR του Pons στους δέκτες σας. Ετοιμάζονται να πάρουν κίνηση. Δίπλα του ο Άντονι Βάλμπορ με Ford Focus RS WRC 2004 και ξεκίνησαν. Μια μικρή καθυστέρηση από τον Ισπανό. Περνάει τη γέφυρα. Εδώ θα βρεθούν το κομμάτι που βρίσκονται οι δύο μονομάχοι. Προηγείται ο Βάλμπορ στη στιγμή βέβαια. Με το Ford Focus. Ένας οδηγός ο οποίος κάνει εδώ και 6 χρόνια νελικός παγκόσμιο πρωτάθλημα, έχει ξεκινήσει από πολύ χαμηλό επίπεδο επιδόσεων. Δεν έχει φτάσει πολύ ψηλά, αλλά αυτό αποδεικνύει ότι έπειτα από πολλά χρόνια μαθαίνεις ακόμα και αν δεν είσαι ταλέντο να οδηγείς. Γερμανός με το Ford Focus στη γέφυρα. Το άλμα στην αριστερή. Λαγιολισθένοντας εδώ. Ισπανός με την Ξαρά. Άντονι Βάλμπορ. Έχει πάρει μεγάλο προβάδισμα. Και γέφυρα. Είναι αρκετά μεγάλη διαφορά. Από τους λίγους που μπαίνουν στο κέντρο τη γέφυρα, ακριβώς στο κέντρο. Ώστε να έχει το πολύ καλό πλασάρισμα στην επόμενη στροφή. Εάν κρίνω από το ότι έχουν σκίσει όλες τις εσωτερικές μπαριέρες, καλό πλασάρισμα κάνουν. Δεν έχουν αφήσει τίποτα όρθιο. Το Focus RS του Άντονι Βάλμπορ του Γερμανού στη γέφυρα. Το άλμα ενώ δεξιά στο φάνησα ο Χαβιέ Πόνς με την Ξαρά. Έχει μεγάλη άνοιξη στην προμορία, οπότε φυλαγμένα το επόμενο κομμάτι. Προσπαθεί η Ξαρά να φτάσει, αλλά η διαφορά που έχει δημιουργηθεί είναι μεγάλη. Τελικός νικητής το Ford με τον Βάλμπορ, τον Άντονι Βάλμπορ στον τιμόνι, Άντονι Βάλμπορ. Η ράμπα της εκκίνησης, Στεφάν Σαρατζίν, δίπλα του Ντενίς Πινοντέ, με ένα Σουμπαρού. Ο Στεφάν Σαρατζίν εκπίνει και Φόρμουλα 1 το 1999. Και η αποχώρηση από τον Χαβιέ Πόνς. Η τιμένο να πούμε τώρα δεν υπάρχει τιμένο. Δεν υπάρχει τιμένο σήμερα. Ούτως ή άλλως δεν μπορεί να γίνει. Του Μίκο Χίρβονεν, του Μιτστρικά από τη Φιλανδία. Και ο Γερμανός που αποχωρεί. Ενώ βλέπουμε την προσπάθεια του Ισπανού στη γέφυρα. Η περιστροφή από την Ξαρά την έφερε στο κέντρο της γέφυρας και πραγματοποιεί το άλμα. Ο Γερμανός πραγματικά εντυπωσιακός και αυτός πίσω από το τιμόνι του Ford Focus WRC 2004. Μην κάνετε κοιλιά, έχουμε δρόμο ακόμη και μην ξεχνάτε όταν τελειώσουν οι παγκόσμιοι πηγαίνονται οι Έλληνες. Εδώ και χειρόφρονο. Δεν γίνεται αλλιώς.
Παλεύουν να τα γυρίσουν. Δεν μπορούν να κάνουν. Κοίταξε, τα αυτοκίνητα είναι πολύ καλά ζυγισμένα να πηγαίνουν πολύ γρήγορα με 200 χιλιόμετρα. Αν είχαν τάση να γυρίσουν την ουρά τους. Και βλέπουμε τον Λεμπ να έχει κάνει το ταχύτερο γύρο 2 λεπτά 15 δεύτερα και 40 δέκατα. Μάρκο Μάρτιν ακολουθεί 9 δέκατα του δευτερολέπτου. Ροβάμπερα 1,2 πίσω. Σόλμπεργκ πολύ κοντά, η απόσταση είναι πολύ μικρή. Κάρλος Σάινθ 2,2 και Μάρκους Γκρέμχολ με 2,3. Μόνο έχει κάνει τον απόλυτο χρόνο και το περίμενα γιατί οδηγούσε εντελώς υπολογιστικά χωρίς να χάνει χρόνο σε πλαγιολιστές. Ο Γάλλος το συνηθίζει αυτό. Στεφάν Σαραζίν από τη Φόρμουλα 1. Εγώ τα δίνω όλα στο Χίρβονεν βέβαια. Απέναντί του, όπως είπες, Μίκο Χίρβονεν. Οδηγός ραλί. Ford Focus WRC 03. Ο άλλος είναι οδηγός πίστας, πολύ καλός ο Σαραζίν με το Subaru. Στο κομμάτι της ασφάλτου τον έχει επιστρατευτεί όταν κάνουν ασφάλτους αγώνες στην Ευρώπη, αλλά και εδώ θα πάει πιο γρήγορα, αλλά ποντάρω στο Χίρβονεν. Σαραζίν έχει Έλληνα μηχανικό όμως. Ο άλλος όμως έχει ελληνική καρδιά. Οδηγεί με τις μπάντες. Σε 5 δεύτερα, σε 15 συγγνώμη, τώρα 10 θα αρχίσουν να ανάβουν τα φώτα μέχρι να σβήσουν και να κινήσουν τα δύο αυτοκίνητα. Φώτα και έφυγαν τώρα. Σηκώθηκε όρθιο το Focus. Χίρβονεν στη γέφυρα. Κατευθείαν διπλό πέρασμα. Είναι όπως λένε δίποντο. Έκανε δίποντο. Τρίποντο μάλλον. Πέρασε από τη μία στην άλλη. Ο Σαραζέν θα οδηγήσει εντελώς υπολογιστικά και μπορεί να κερδίσει έτσι. Ο άλλος, κοιτάξτε, ενώ ο άλλος οδηγεί με το πλάι. Καλύπτει όλη τη διαδρομή, ότι μπορεί να καλύψει από ό,τι έχει σε άσφαλτο. Ό,τι μπορεί να πάρει από πρόσθεση. Αυτή τη φορά όμως είναι ένα ζευγάρι πολύ κοντινό. Περνάνε σχεδόν μαζί. Σαραζίν στους δέκτες μας με το Subaru Impreza WRC 2005. Μεγάλο άλμα. Μεγάλο άλμα. Κακή έξοδος όμως. Του στοίχησε. Εδώ το θέαμα του στοίχησε. Ο εσωτερικός τροχός άφησε μισό κιλό γόμα. Το πολεμιστικό οδήγημα μονίμως. Έτσι πάλι έκανε τώρα την μικρή διαφορά. Πάμε για το δεύτερο σετ. Χίρβονεν στη γέφυρα, να δούμε το άλμα του. Πέταξε κι αυτός. Κάτω από τη γέφυρα ο Σαραζίν. Πολύ έτοιμος κι αυτός. Μεγάλη σφαγή, είναι πολύ πλάι, είναι πολύ κοντά. Τώρα παίζονται όλα. Σαραζίν στη γέφυρα. Το άλμα πιο μαζεμένος αυτή τη φορά. Να μην το χάσει μετά. Ford Focus με το Χίρβονεν. Δύσκολα τα πράγματα για πρόβλεψη. Για δες τώρα, ποιος μπορεί να κερδίσει. Ταχύτερο το εξωτερικό. Σαραζίν, κοντάρο Σαραζίν. Πιο πολλά χιλιόμετρα στην έξοδο. Για να δούμε, εδώ θα πάρει, εδώ Σαραζίν. Είχε πλεονέκτημα με την ανοιχτή της στροφή να μαζέψει χιλιόμετρα, δεν τα καταφέρε το Focus. Το εκμεταλλεύτηκε άψογα. Κάπου προσέφερε χρόνο ο Χίρβονεν στους θεατές. Ναι, γι' αυτό και άλλος έχει βγει έξω και χαιρετά τον κόσμο. Μίκο Χίρβονεν, Ford Focus WRC του 2003. Το βλέπουμε την προσπάθειά του. Λίγο πριν τη γέφυρα. Είναι απίστευτο το πώς πατάνε κάτω πάντως. Βέβαια, ο Σαραζίν είναι αυτή τη στιγμή μια ασφάλτινη διαδρομή. Να δούμε το Γάλλο, την προσπάθεια του Γάλλου εδώ. Έπαιρνε ό,τι μπορούσε. Στη γέφυρα, να δούμε πώς θα πατήσει. Ναι, πέρασε κατευθείαν. Το πέρασε αυτό όλο. για να καταφέρεις θέλεις τη δύναμη και την τετρακίνηση. Για να δηλαδή μπορέσει... δεν μπορεί ένα δικίνητο σαν τα επόμενα να κάνει τέτοιο διπλό άλμα. Και όλοι οι οδηγοί έχουν μείνει άναυδοι από τον αριθμό, αλλά περισσότερο από τον ρυθμό. Μπράβο και σας ευχαριστώ. Φύγαμε.
Mark Higgins μπαίνει στη λίστα. Ο Το Ford Focus WRC 2003 απέναντί του ο Christian άλλος ένας Solberg. Solberg. Ο τρίτος Solberg. Αυτό μου θυμίζει τη δικιά μου οικογένεια με τα 3 παιδιά. Βέβαια δεν είναι παιδιά, αλλά είναι μια συνωνυμία, αλλά μπορεί και συγκινήσει. Α, αυτός ο Solberg είναι Σουηδός. Δεν πάει να είναι Solberg όμως. Μα κάνει αξόγαμο του Solberg. Πολύ ωραίος. Το γύρισε όλο, ακόμα υπάρχουν καπνοί στη στροφή. Δεν τα καταφέρνει και άσχημα. Higgins στη γέφυρα. Αυτό κι αν ήταν άλμα. Την πέρασε από πάνω τη γέφυρα. Πάμε δυνατά. Προβάδισμα για τον Άγγλο που είπες έχει μεγάλη εμπειρία, αλλά θέαμα από τον Φιλανδό. Ναι, αυτό το θέαμα το πληρώνεις. Να το σε Για μεγάλη πλαγιορίζηση σημαίνει απώλεια του χρόνου. στη γέφυρα. Για να δούμε το άλμα του. Κοντό άλμα. Τραγημένη πίστα. Βαλβίδες ανακούφισης του τούρμπο. Προσπαθεί να εκτονώσει την πίεση. Πολύ γρήγορος ο Higgins. Πάρα πολύ γρήγορος ο Higgins. Να το δούμε στη γέφυρα. Εκ νέου μεγάλο άλμα. Του δίνει και καταλαβαίνει ο Άγγλος. Και Εντάξει, μην βλέπετε... τρελαθούμε τώρα, δεν είναι τίποτα τρομακτικό αυτό τώρα. Θεωρώ πολύ πιο ιδανικό να μπορεί να τριφτάρει με ένα ωραίο τρόπο. Λάστιχα. Τώρα πηδήξει τη γέφυρα από πάνω, εντάξει. Να. Το γύρισε ωραία και παίρνει αυτή τη μονομαχία ο Άγγλος απέναντι στον Φινλανδό που έκαψε αρκετό λάστιχο όμως. Έκαψε αρκετό λάστιχο. Και οι δύο αποθεώνονται από τον κόσμο που έχει κατακλείσει το Ολυμπιακό στάδιο. Και πραγματικά, Τάσο, πού θα το ξαναβρούν αυτό? Πουθενά. Στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Ολυμπιακό στάδιο προδιαγραφών Ολυμπιακών αγώνων δοσμένο, εκτός αν το ξανακάνουν τώρα σε κάποιο άλλο κράτος, μιμούμενοι αν θες την ελληνική ιδέα. Το δήλωσε άλλο στο Solberg στην ελληνική τηλεόραση ότι η Ελλάδα ανέβασε πολύ ψηλά τον πύχη και θα χρειαστεί άλλες χώρες να ακολουθήσουν το παράδειγμά της. Και ας γυρίσει αυτό όμως δείγμα μπούμερα και εδώ στην ελληνική πολιτεία, όταν γεμίζει ένα στάδιο από φύλαυλους των αγώνων, σημαίνει ότι είναι πολύ ψηλά σαν άθλημα και είναι άθλημα που σώζει και ζωές στους δρόμους, διότι βελτιώνει όλα αυτά τη τεχνολογία που τα έχουμε στα αυτοκίνητά μας. Βλέπουμε το άλμα. Ας πάρουμε το δείγμα δηλαδή από τον κόσμο που έχει τιμήσει με την παρουσία του ένα άθλημα κορυφαίο. Προσπαθεί πολύ να συνέβη παντού και έχει περάσει και από την Ελλάδα. Γραφείς και σε άσπαστο και σε αυτό. Πάμε, Γιάννη. Απίστευτο το άλμα του Higgins, απίστευτο. Εκπληκτικός ο Άγγλος. Όμως. Εκπληκτικός ο Άγγλος. Μπαίνει μόνο ο Παπαδημητρίου, δεν μπαίνει ο άλλος φίλος μας, ο Φιλιππίδης, ο Έλληνας. Ήτανε δύο Έλληνες πλάι-πλάι. Μπαίνει μόνο ένα αυτοκίνητο. Και Γιάννης Παπαδημητρίου. Μπαίνει μόνο ο Παπαδημητρίου, ο Φιλιππίδης. Ότι η Ελλάδα είναι μόνο μία. Ότι εμείς τα 10 εκατομμύρια είμαστε τυχεροί που μένουμε εδώ κάτω όλο τον χρόνο. Και οι άλλοι πληρώνουν για να έρθουν να κάνουν διακοπές. Είμαστε στον παράδεισο. Είμαστε στην Ελλάδα. Με όλους μαζί. Γιάννης Παπαδημητρίου. Ford Focus WRC του 2003. Λοιπόν, θα κάνω μια κόντρα με τη Φανή χαρτιά μέχρι να ξεκινήσει. Η Φανή είναι κάτω από 20. Παπαδημητρίου έτοιμος. Μόνος του μέσα. Μόνος του μέσα. Θα τρέξει για τον χρόνο. Πάμε! 5, 4, 3, 2,
WRC 2003. Μόνος του, χωρίς συναγωνισμό, με την ελληνική σημαία στο πίσω μέρος του Focus. Δεν θα χαλά. Έλεγα λοιπόν ότι δεν θα χαλάσουν τα επόμενα ζευγάρια και δεν με κατάλαβες. Γι' αυτό πάει μόνος του. Δεν μπορεί να πάρει δηλαδή κάποιον από τον επόμενο, γι' αυτό πάει μόνος του. Γιατί αν παίρνανε ένα από το επόμενο θα χαλάγανε όλες τις διάδες. Οπότε γι' αυτό ο Γιάννης κινείται μόνος του μέσα στην πίστη. Πάρα πολύ ωραίο πέρασμα. Το πίσω μέρος με την ελληνική σημαία είναι εκπληκτικό. Έτοιμο για το άλμα. Μικρό, κοντό. Με αντίπαλο το χρονόμετρο, μόνο παίρνει χρόνο. Θέλει να προσφέρει και θεάμα να σβήττα. Το παλεύει. Καλά κινείται, πολλά χρόνια στον χώρο. Πάρα πολλούς αγώνες στο εξωτερικό. Δεν μπόρεσε να κάνει την υπερστροφή όπως την ήθελε, το μάζεψε και πάει για την επόμενη. Κάταψε γέφυρα. Δυνατά περάσματα από τον Γιάννη Παπαδημητρίου. Παλεύει να δώσει ό,τι μπορεί σε αυτό το υπέροχο κοινό που έχει μαζευτεί σήμερα στο Ολυμπιακό Στάδιο. Σε μια γιορτή κατά αυτοκίνητο. Πάντως η ελληνική σημαία είναι πολύ ωραία στο πίσω μέρος. Θα την προτιμούσα και μπροστά βέβαια και στη σκεπή. Θα προτιμούσα μια ελληνική σημαία, ένα ολόκληρο αυτοκίνητο να τρέχει στα χρώματα της Ελλάδας. Visit Greece, Fly Olympic Airways, EOT. Τίποτε άλλο. Το προσπαθεί ο Γιάννης. Ανακούφιση. Τα καταφέραμε. Απόλυτος νικητής στην κόντρα με τον εαυτό του. Νίκησε και τη σκιά του. Και βέβαια θα σου λέγω ότι δεν μπορούσε να το συμπληρώσει με επόμενο αυτοκίνητο γιατί τα επόμενα είναι Super 1600. Super 1600. Θα ήταν... Έπρεπε να έχουν καλέσει ένα από τα ιστορικά αυτοκίνητα. Δεν θα υπάρχουν τα υπόλοιπα ζευγάρια. Κάπου εδώ Και με τώρα το τέλος. αλλάζει ο ήχος. Με το τέλος των αυτοκινήτων του παγκοσμίου πρωταθλήματος ή προδιαγραφών παγκοσμίου πρωταθλήματος ραλί, θα φτάσουμε στο τέλος της περιγραφής μας. Βλέπουμε στα πλάνα μας το Γιάννη Παπαδημητρίου στην προσπάθειά του με την ελληνική σημαία. Πάντως ωραία να λήξη, κυματίζει ωραία λήξη. στο τέλος Λήξη των στην ουρά του WRC Focus. με ελληνική σημαία. Πάρα πολύ όμορφη, πάρα πολύ ωραία η προσπάθειά του. Εξατάχυτα, γύρω στα 230 με 240 άτομα, δεν λέμε την αλήθεια. Ο Έλληνας οδηγός. Και θυμίζουν ανισοπρίων. Πάμε! Από την πρώτη σούπερ ειδική του Ολυμπιακού Σταδίου, Σεμπαστιάν Λεπ, 2 λεπτά, 15 δεύτερα και 40 δέκατο δευτερολέπτου. Μάρκο Μάρτιν, δεύτερη θέση, 90 δέκατο δευτερολέπτου πιο αργός. Χάρη Βάμπερας, τρίτη θέση, 1,20 πίσω. Πέτερ Σόλμπεργκ ακολουθεί με 1,50. Κάρλος Σάινς στα 2,2. Μάρκους Γκρέμχολ 2,30. Ντανιέλ Κάλσον 2,6 και Άντονι Βάρμερ ο Γερμανός με 2,7 στην 8η θέση. Κάπου εδώ έφτασε στο τέλος η μετάδοση από το Ολυμπιακό Στάδιο, από αυτή τη γιορτή του αυτοκινήτου. Η ΕΡΤ πάντα κοντά στα μεγάλα γεγονότα του παγκοσμίου αθλητισμού. Κάλυψε αυτή την σούπερ ειδική στα αυτοκίνητα του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Ράλι από τον Νίκο Κορόβλη από την περιγραφή Και τον Ιαβέρη. και τον Βιδιάνο Ρούσο που βρισκόταν στο ρεπορτάζ. Ευχές για ένα ευχάριστο βράδυ. Esa la vida menos de la...